Εντάξει, να πω εγώ όμως τώρα ότι ο ήχος που ακούγεται εκτός από αυτά που μας λες είναι ο ήχος του κομπολογιού σου. Ναι, το είπες και πριν. Δεν το είπαμε. Ήμασταν εκτός αέρα. Ναι. Τώρα είμαστε δεν ακούγεται όμως έντονα. Ακούγεται, αλλά εμένα με ευχαριστεί. Και νομίζω ότι δεν χαλάει κανέναν. Κύριε Χολύπτα μας. Νομίζω είναι ένα ελληνικό συνήθειο ή όχι. Μπορεί να κάνω και λάθος, δεν ξέρω. Δεν είναι μόνο ελληνικό. Αυτό είναι και ελληνικό. Είναι της ευρύτερης περιοχής. Εντάξει. Το έχουν και οι Έλληνες, το έχουν και οι Μικρασιάτες. Το έχουν τώρα και οι Τούρκοι Μικρασιάτες της Μικράς Ασίας, που δεν είναι και τόσο Τούρκοι. Το έχουν και οι Άραβες. Το έχουν και οι Λατίνοι με τα κομποσχήνια. Ωραία. Δεν ξέρουμε από πού ξεκίνησε. Ας μην το ψάξουμε. Μάλλον από τις προσευχές πρέπει να έχει ξεκινήσει. Και το κομπολόι. Ναι, νομίζω ότι είναι άλλη η αισθητική του κομπολογιού. Μήπως μέσα στην πάροδο του χρόνου. Άσε να μην λέμε, επειδή δεν ξέρουμε κιόλας. Ναι, μέσα στην πάροδο του χρόνου, μάλλον διαφοροποιήθηκε από το κλασικό. Γιατί έχει να κάνει κάτι με τον ήχο, κάτι τέτοιο, ξέρω εγώ. Από τον παππού μου. Μπορεί να κάνει λάθος βέβαια άνθρωπος, αλλά κάτι έχει να κάνει με τον όταν είναι και χρυμπάρι, όταν είναι μια πλαστική χάντρα, έχει διαφορετικό ήχο, άλλη θερμότητα, είναι άλλος οργανισμός. Ωραία, να ξεπεράσουμε λίγο το κομπολό και να μιλήσουμε για αυτή την υπέροχη. Όχι! Ποια είναι? Την υπέροχη. Ναι. Όχι σεζόν, πώς θα το πούμε? Περίοδο, λοιπόν, που ήταν πολύ γεμάτη. Ναι. Πολύ πολύ γεμάτη για σένα. Ξεκίνησε το 2010, το Νοέμβριο, στην Ιερά Θέα, σε έναν χώρο εξαιρετικό, ο οποίος είχε πραγματικά ιερή θέα, διότι βλέπαμε από πίσω μας τον Παρθενώνα, ο κόσμος δηλαδή που κοίταζε αυτό που κάναμε εμείς επάνω στη σκηνή, μπορούσε από πίσω μας να βλέπει, γιατί είχε γυάλινη επιφάνεια, την Ακρόπολη και τον Παρθενώνα. Πολύ καλή, πάλι θα το πω, πολύ καλή ενέργεια, πολύ καλή άβρα βγάζουν οι πέτρες εκεί. Βέβαια, αφού δεν είναι φτιαγμένες από χέρια σαν τα δικά μας, εμείς δεν θα μπορούσαμε να φτιάξουμε αυτό που υπάρχει εκεί. Φτιάχτηκε με γνώση, με αισθητική, απίστευτη. Ναι. Και είχα γράψει λοιπόν, θα σου πω μια ιστοριούλα. Ξέρεις το τραγούδι ο καλλιτέχνης, με φόντο την ορχήστρα και την φωνή ρεκλάμα. Λοιπόν, κάποια στιγμή εγώ το έλεγα. Και συνήθιζα να το λέω. Το σταμάτησε να το λες τώρα? Όχι. Το χειμώνα που μας πέρασε. Τώρα το έλεγες. Στην Ιερά Θέα λοιπόν, κατά τη μία και κάτι, ας πούμε, σε κάποιες μέρες το έλεγα το τραγούδι. Και είχα κάνει μια παράφραση. Δηλαδή, αντί να πω με φόντο την ορχήστρα και τη φωνή ρεκλάμα, έλεγα με φόντο το μνημείο. Και εκείνη τη στιγμή μου ερχόταν ό,τι μου ερχότανε, το στιχοπλοκούσα. Και έλεγα το τραγούδι τον καλλιτέχνη με δικά μου λόγια τη στιγμή. Και κάποια στιγμή λοιπόν, είναι 2 και 10, και λέω με φόντο το μνημείο. Εν τω μεταξύ το έπαιρνε μια κάμερα και μας το έφερνε κοντά. Μας το έφερνε μέσα και το βλέπαμε. Και γυρνάω και είναι σκοτάδια. Είχαν σβήσει τα φώτα. Ναι. Και λέω, πού είναι? Για οικονομία. Νόμιζα ότι είχαν κλείσει μπροστά τα τζάμια και δεν έβλεπα. Λέω, ανοίξτε. Λέω, ανοιχτό είναι. Τι ανοιχτό είναι, αφού είναι σβηστά? Μου λέει ο Σάκης, ο μπασίστας, λέει, το σβήνουνε 2 η ώρα. Μου κάνεις πλάκα? Το ξανανοίγουνε μετά, ξέρω. Όχι. Ναι. 2 η ώρα σβήνει και ανοίγει τα ξημερώματα. Πάει και εκείνο το. 2 η ώρα σβήνει ο Παρθενώνας, η Ακρόπολης. Τη σβήνουν. Και εκεί λοιπόν μου έρχεται η ιδέα ότι κάτι πρέπει να γράψω για το γεγονός αυτό. Διότι για εμένα αυτή είναι η μέγιστη απαξίωση. Δεν υπάρχει χειρότερο. Δηλαδή όλα αυτά που συμβαίνουν τώρα με τα μνημόνια και τα μεσοπρόθεσμα, μακροπρόθεσμα και αυτά είναι δευτερευούσης σημασίας. Όταν φτάνει στο σημείο οι κυβερνήτες του τόπου φτάνουν στο σημείο να απαξιώνουν την πολιτιστική μας, πολιτισμική μας κληρονομιά, την μέγιστη κληρονομιά μας κατέστρεψαν. Δεν υπάρχουμε, δεν υφίσταται η Ελλάδα πλέον. Και γράφω με φόντο το μνημείο που σβήνουνε στις 2, γιατί χαλάει την πιάτσα η τέχνη των θεών. Κλείνουν τον διακόπτη, μα τους θυμίζω ότι μόλις ανάβει ο ήλιος λάμπει ο Παρθενών. Γνώση, αλήθεια μπορεί να μας πάει πάλι εκεί που είχαν φτάσει εκείνοι. Μας χαρίσανε φως και όταν σβήνει ο ναός έχουμε όλοι ευθύνη. Και έχουμε όλοι τη μέγιστη των ευθυνών. Ό,τι συμβαίνει στην πατρίδα μας οφείλεται σε εμάς. Δεν φταίει κανένας άλλος. Εμείς το κάναμε. Εμείς επιτρέψαμε να συμβεί. Εμείς συνεχίζουμε να επιτρέπουμε σε αυτούς οι οποίοι απαξιώνουν την ίδια μας τη ζωή, αφού απαξιώνουν την κληρονομιά μας, μας απαξιώνουν απόλυτα. Εμείς τους επιτρέπουμε να το κάνουν. Δεν θα έπρεπε να υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν θα έπρεπε να κυβερνούν αυτοί που κυβερνάνε.
Δεν πιστεύεις ότι τώρα έχει ξεκινήσει κάτι? Κάτι έχει πάρει μπρος? Δεν σου μυρίζει έτσι λίγο αέρας ότι είναι λίγο διαφορετικό? Και το φοβούμαι πολύ. Διότι φοβούμαι ότι αυτό που έρχεται είναι πολύ πιο ζώρικο από αυτό που φανταζόμαστε. Νιώθω ότι όλο αυτό το πράγμα είναι ένα σκόπιμο παιχνίδι, ούτως ώστε να φτάσει στο σημείο, διότι δεν μπορεί να βάζει στους ανθρώπους τα δυο πόδια σε ένα παπούτσι σε καθημερινή βάση, να τους ρίχνει χαστούκια με καινούρια μέτρα τα οποία είναι δυσβάσταχτα. Στα καλά καθούμενα από τη μια μέρα στην άλλη. Μα τόσα χρόνια. Και μόνο στους μικρομεσαίους και στους συνταξιούχους. Ναι. Και... σε αυτούς οι οποίοι τέλος πάντων δεν αντέχουν. Γιατί άμα το κάνεις αυτόν που αντέχει, θα αντέξει. Αυτός που αντέχει, εντάξει, όσο και να τον πονέσει, αντέχει. Αυτός που δεν αντέχει, τι θα κάνει? Θα κλατάρει κάποια στιγμή. Και όταν κλατάρει ο άνθρωπος και αρχίσει πείνα και φτάνει στο στομάχι, βγαίνει στον δρόμο και δεν γίνεται αυτό που γίνεται τώρα. Αρχίζουν και αιματοκυλιούνται. Έτσι. Αλληλοσφάζονται. Κάπως έτσι γίνανε και οι εμφύλοι πόλεμοι στο παρελθόν στην Ελλάδα. Και είχαμε τη Γιάρο και τη Μακρόνισσα. Και τώρα και με τους προπυλακισμούς και με. Αυτό λοιπόν αυτό τώρα είναι σκόπιμο. Σκόπιμο είναι, Μαριάντα. Αν θεωρήσεις και εσύ ότι βεβαίως, αυτό γίνεται. Είναι στημένο για να γίνει αυτό που τώρα σου περιγράφω. Αυτό που συνέβη στη Βόρεια Αφρική και καταστράφησαν οι χώρες, κατέστρεψαν τις χώρες. Επιτέθησαν στην Λιβύη, η Τινησία άλλαξε η ηγεσία. Το ίδιο και η Αίγυπτος από τη μια στιγμή στην άλλη, και βγήκε ο κόσμος στους δρόμους, ας πούμε, και επαναστάτησε κατά του Μουμπάρακ, που τόσα χρόνια δεν είναι δυνατό, 40 χρόνια μην επαναστατήσει και επαναστάτησε από τη μια μέρα στην άλλη και όλες οι χώρες μαζί. Είναι ντόμινο. Και νομίζω το είχα πει και πριν από 1,5 περίπου χρόνους και παραπάνω, στον Αντένα, στον Σπύρο τον Χαριτάτο και τον Γιώργο τον Καραμέρο. Στους φίλους σου. Ναι, όπου τους είχα πει ότι, παιδιά, νομίζω ότι η Ελλάδα θα γίνει ο δούριος ύπος της Ευρώπης. Από εδώ δηλαδή θα πέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επιβάλλεται να πέσει, όπως έπεσε και η Σοβιετική Ένωση και η Ιουγκοσλαβία, ούτως ώστε να έρθει η παγκοσμιοποίηση, να αναζητήσουν οι λαοί μέσα από τις αναταραχές που θα υπάρξουν, να αναζητήσουν μια οικουμενική κυβέρνηση για να απελευθερωθούν από το ζυγό των δικών τους κυβερνήσεων και να γίνουμε όλος ο πλανήτης ένα. Εκεί πηγαίνουν τα πράγματα. Εκεί μας κατευθύνουν. Ναι. Ούτως ώστε μόλις εμείς θα γίνουμε. Μόλις γίνουμε όλοι ένα, θα έχουμε μια κυβέρνηση οικουμενική, η οποία αύριο το πρωί θα μας πει: παιδιά, από εδώ και στο εξής αρχίζουμε από το Α και πάμε στο Ω. Αυτό και εκείνο. Όποιος δεν τα κάνει αυτά είναι ενάντια στο καθεστώς. Άρα. Προδότης. Ναι. Και θα είναι πολύ πιο εύκολο να μας περάσουν και τα microchips τα οποία θέλουν να περάσουν, που θα πηγαίνει στην τράπεζα και θα χρειάζεται ένα χαρτιά, κόλπα αυτά. Θα βάζεις το χεράκι σου, το ματάκι σου, ας πούμε, στην κάμερα και θα έχεις το λογαριασμό σου μέσω της ήριδας του ματιού ή μέσω του τσιπ που θα έχεις στο χέρι σου. Και όταν κάποια στιγμή θα πεις ότι μα αυτό που γίνεται είναι απάνθρωπο, ρε παιδί μου, με έχετε, ας πούμε, σαν το ζώο, ας πούμε, στιγματισμένο και δεν μπορώ να κινηθώ. Ναι, να πηγαίνω να κάνω τις συναλλαγές μου χωρίς να περνάω από έγκριση κάθε λίγο και λίγα. Θα σου πούνε ότι είσαι αντικαθεστατικός. Και την άλλη μέρα θα σου κάνουν ένα delete. Θα σε σβήσουν δηλαδή από τον υπολογιστή. Θα πας να πάρεις καταθέσεις σου, για παράδειγμα. Δεν θα έχεις. Δεν θα είσαι τίποτα. Δεν θα υπάρχεις. Αυτό ακριβώς. Δεν θα υπάρχεις. Πολλά πράγματα βλέπουμε που πάνε να περαστούν και περνάνε από άλλες διόδους πρώτα. Όπως αυτό με το μικρό τσιπ που ξεκινήσαμε από τα αγαπημένα μας ζωάκια. Που σε ορισμένες περιπτώσεις, εγώ για να είμαι ειλικρινής, για τα αγαπημένα μας τετράποδα, θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Γιατί είμαστε λίγο βάρβαροι. Είναι χρήσιμο το τσιπάκι στα ζώα. Γιατί? Αλλά άλλος ήταν ο σκοπός. Γιατί είναι χρήσιμο στα ζώα? Ποιος είπε ότι το ζώο θέλει να του βάλουμε εμείς τσιπάκι? Ναι, αλλά το ζώο είναι ζώο. Άμα χαθεί, το ζώο είναι ζώο και είναι ένας τρόπος για να το βρεις και να βρεις ποιος είναι ιδιοκτήτης. Το ζώο, ξέρεις, σημαίνει αυτό που ζει. Το αγαπημένο τετράποδο. Αυτό που ζει. Ζώον. Ναι. Είναι on εν ζωή. Ζώον. Έτσι είναι και το αγαπημένο τετράποδο, είδες, το άλλαξα. Και ο άνθρωπος το ίδιο είναι ζώον. Πώς το ένα ζώον επιτρέπεται να κάνει κουμάντο στη ζωή του άλλου ζώου και να του βάζει μικροτσίπ? Αύριο θα καταλάβεις. Ναι. Αυτό είναι. Άκουσες που λένε ότι στην Ιρλανδία για το κάπνισμα. Ποιος είναι ο σκοπός, παιδί μου, που θεωρείς εσύ ότι. Απαγορεύεται το κάπνισμα έτσι με τόσο, πώς θα το πω, φασιστικούς τρόπους. Στο ότι οι ασφαλιστικές εταιρείες. Από εκεί ξεκινάνε τα πράγματα. Μα οι ασφαλιστικές εταιρείες έχουν αναγκάσει να βάλει ζώνη στο αυτοκίνητο. Γι' αυτό ξέρω. Να βάλεις. Που όμως η ζώνη σε προστατεύει. Η αλήθεια είναι αυτή. Να βάλεις κράνος στο μηχανάκι σου που το κράνος πραγματικά σε προστατεύει. Από την άλλη δεν πρέπει να σου το επιβάλλουν. Πρέπει να είναι επιλογή σου. Διότι εγώ θέλω να σκοτωθώ κουτουλώντας την άσφαλτο, για παράδειγμα. Απ' την άλλη όμως κοστίζεις και στη. Ακριβώς. Επειδή θα πας στο νοσοκομείο, αν δεν σκοτωθείς, δεν πεθάνεις, δηλαδή θα πας στο νοσοκομείο και το νοσοκομείο θα σε περιθάλψει, που σημαίνει έξοδα. Λεφτά. Ναι, η ασφαλιστική εταιρεία που έχει ιδιωτική πια, γιατί σε πηγαίνουν εκεί να μην υπάρχει κοινωνική ασφάλιση, να υπάρχει ιδιωτική ασφάλιση. Η ιδιωτική ασφάλιση θέλει να πάρει όσα λεφτά θα πάρει όσο ζεις και κάποια στιγμή να φύγεις τάκα για να μην πληρώσει έξοδα. Όχι να μου φύγεις μέσα στο νοσοκομείο στην εντατική 42 ημέρες και μετά άλλες τόσες φυτό και δεν ξέρω. Που θα μου προσθέσει μια περιουσία. Έτσι.
Βέβαια. Γι' αυτό στην Ιρλανδία ξέρεις τι κάνανε. Όχι στην Ιρλανδία, Ισλανδία νομίζω. Τι κάνανε, εκεί που χρεοκόπησαν. Ισλανδία. Ισλανδία. Θα αγοράζει τσιγάρα. Αγοράζει τσιγάρα από το φαρμακείο, με συνταγή γιατρού. Ναι, διότι είναι φάρμακο, ναρκωτικό, κάτι ας πούμε. Και από κάποια ηλικία και πάνω μόνο. Μάλιστα. Ναι, εντάξει. Αυτό που λένε δουλειά δεν είχε ο διάολος, γαμούσε τα παιδιά του. Κάπως έτσι πάει.